Α, ωραίο. Είναι αρχισμένο να έρθουμε από εδώ. Πού θες να πάμε από εδώ κάτω? Κοίτα, εδώ, έτσι. Εδώ ένα είσαι από εδώ. Πάμε που είσαι εσύ, έτσι. Έχεις εδώ. Ναι, αλλά να πας εσύ πρώτος, γιατί εσύ είσαι το πρώτο πλάνο. Πρώτος. Δεν μπορώ να παίζω από μπροστά, ρε μάλλον. Άμα κρεμάσεις εσύ, έχω να κρεμάσω εγώ εκεί πέρα με τίποτα, δεν το περνάω δουλειά. Για μακρύ. Αυτό ήθελα να κάνω το χειρόφρενο. Κατά λάθος βγήκε. Δεν περνάω. Άρα κλάει μάιν μαλάκα. Κάνω το λάθος, δεν πήγε, παίρνω το. Τίποτα. Μπράβο ρε θηρίο. Α, είσαι καλός. Κάτσε ρε μαλάκα να μην κοιτώσεις, μαλάκα. Κάτι δικηγόρος. Αυτό έχει 5 χρόνια φυλακή. Και μετά σε κάνουν αυτό. Ενώ δεν ήταν τίποτα. Πάμε ρε, θηρίο. Να γαμίσουμε. Είσαι και χώρα. Μια χαρά δουλειά. Κορμί είναι όλα τα λεφτά. Πολύ φλέξ. Μαλάκα, ούτε μισή ώρα πήγε μέσα, σταμάτα. Και εγώ δεν θέλω το καλοπληκτήριο. Περίμενε λίγο Βασίλη.